Γεια σε όλους, ελπίζω να με βλέπετε κανονικά. Έχω σήμερα κάποια τεχνικά προβληματάκια, κυρίως λόγω του ότι έχω ένα θέμα με το hub στο USB μου. Ελπίζω καταρχάς να είστε όλοι καλά. Έχω βάλει και την ζωντανή συζήτηση από αριστερά και πραγματικά σήμερα περιμένω να ακούσω την γνώμη σας. Ξεκίνησα και 31, όχι και 33. Ηλιάνα, δεν είμαι ηλουμινατικός. Λοιπόν, το σημερινό μας το βίντεο αφορά ένα συμβάν το οποίο το ανέδειξε το πρωί ο Γιώργος ο Λιάγκας μαζί εκεί με το δημοσιογραφικό του το team, το οποίο θα ήθελα λιγάκι έτσι να το αναλύσουμε. Σας έχω βάλει σήμερα την εξής δημοσκόπηση: αν πιστεύετε ότι θα έπρεπε οι παπάδες να πληρώνονται από τον λαό, από την εκκλησία, από τον Δήμο ή από το κράτος. Και μέχρι στιγμής βλέπω ότι το 77% από περίπου 40 ψήφους, περιμένουν να μπουν κι άλλοι και να απαντήσουν και να ψηφίσουν, έχει πει ότι η Εκκλησία θα έπρεπε μόνη της να δίνει τους μισθούς στους ιερείς. Να δω λίγο και τους υπόλοιπους τι έχουν ψηφίσει. Ένα 12% λέει το κράτος παύλα το δημόσιο, 6% οι κατατόπους δήμοι και 4% μόλις ο λαός. Εγώ πιστεύω ότι εφόσον η Εκκλησία είναι μια εταιρεία, γιατί για εταιρεία πρόκειται, ΑΕ, έτσι, είναι πλέον ξεκάθαρο αυτό. Έχουν μετοχές, χρηματιστήριο, έχουν ακίνητα, έχουν φράγκα, έχουν παχυλούς μισθούς, έχουν ταξίδια, έχουν υπερπολιτελή αυτοκίνητα, ό,τι μπορεί κάποιος να φανταστεί. Συμμετέχουν στα πάντα, δηλαδή σε όλα τα κοινωνικο-οικονομικά, πολιτισμικά δρόμενα. Θα έπρεπε όλοι αυτοί οι άνθρωποι να πληρώνονται από την Εκκλησία και όχι να ζημιώνεται το κράτος. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Λοιπόν, τώρα, το σημερινό το συμβάν, όπως σας είπα και πριν, είναι ένα συμβάν το οποίο έγινε σε ένα νησί, σε μία μονή, σε νησί και σε μονή. Και όπως ήδη βλέπω, πολλοί απέχουν από το να δουν αυτό το βίντεο, κυρίως επειδή τους ενοχλούν. Και μάλιστα πριν από λίγο, γεια σου Δευκαλίωνα και Άλεξ, πριν από λίγο ήμουνα στο δίπλα χωριό, στο Βαθύτοπο, εδώ στον Ευρωκόπη στη Δράμα, και είχα μια κουβέντα με έναν πολύ καλό φίλο και ο θείος του μου λέει είσαι καλό παιδί, μου λέει, έχεις καλό χαμόγελο, παρακολουθώ το κανάλι σου και όλα αυτά, αλλά το σημερινό μην το κάνεις. Αυτά λέει τα live, ξέρω εγώ, με το χριστιανισμό, αν μπορείς να τα αποφεύγεις μην τα κάνεις. Του είπα ότι αυτό είναι το σήμα, για μένα τουλάχιστον, το σήμα κατά τεθέν του καναλιού, όχι επίθεση στο χριστιανισμό, αλλά ανάδειξη της νοσηρότητας που παρουσιάζει ο χριστιανισμός. Και έρχομαι στο συμβάν το οποίο βλέπετε μπροστά σας. Γεια σου Θάνο. Βλέπετε το συμβάν, έχω βάλει τη φωτογραφία για να μπορέσετε να την ξεχωρίσετε κι εσείς καλύτερα. Θα κατεβάσω λίγο την συνομιλία. Λοιπόν, επειδή και η Ηλιάνα μου, δεν κατάλαβες. Η Ηλιάνα νομίζω πως κάνουν μετό εδώ μεταξύ. Είναι κυκλωμένο, αφού είναι κυκλωμένο. Λοιπόν, στο live βίντεο που ανέβηκε το πρωί στο κανάλι που είναι ο Λιάγκας, είναι ξεκάθαρο το τι συμβαίνει και φαίνεται πολύ πιο εύκολα από ό,τι τώρα στη φωτογραφία. Λοιπόν, είναι δύο παπάδες, δύο ιερείς, οι οποίοι ανήκουν σε μία μονή σε ένα νησί, λέει το ρεπορτάζ, και πήγαν με τα χρήματα από το παγκάρι να ψωνίσουν σε ένα γνωστό σούπερ μάρκετ της περιοχής. Και τι έγινε, σκίστηκε μάλλον η σακούλα, τέλος πάντων το κομπόδεμα, δεν ξέρω τι ήταν, φανταστείτε πόσα πολλά ήταν. Εντάξει, με το μάτι τώρα έτσι μπορούμε ας πούμε να εικάσουμε ότι είναι 200, 300, 400 ευρώ, δεν ξέρω, έτσι, γιατί σκίστηκε και έπεσε όλο κάτω. Ωραία. Αυτό, και έπρεπε οι καημένοι να το μαζέψουν. Και στην προσπάθειά τους αυτή να το μαζέψουν, και ο άλλος, μάλιστα αυτός που είναι όρθιος, έσπροχνε και με το πόδι, έτσι πώς κάνουμε εμείς οι ποδοσφαιριστές με το πλασέ, το εσωτερικό που λέμε, εδώ μέσα. Λοιπόν, έσπροχνε τα χρήματα για να συγκεντρωθούν, και ο άλλος με τις χούφτες, με τα χούφταλα βασικά, λοιπόν, τα παίρνε έτσι και τα μάζευε για να μαζέψει βασικά τα ασημάζευτα. Και υπήρξε μάλλον κάποιος εκεί, τώρα δημοσιογράφος, δεν ξέρω τι ήταν, που προφανώς το εντόπισε αυτό το συμβάν, το είδε δηλαδή, ήταν αυτό της μάρτυρας, και άρχισε να τραβάει
βίντεο και να δείχνει αυτήν την νοσηρή εικόνα που παρουσιάζει σήμερα η Εκκλησία, διότι αυτοί πήγαν για ψώνια. Πήγαν για ψώνια με τα χρήματα από το παγκάρι. Και ο καημένος ο Λιάγκας το πρωί χτυπιότανε και έλεγε, ας πούμε, είμαστε όλοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αυτή η εικόνα δεν μας αντιπροσωπεύει, καθώς ακόμα και ένας δημοσιογράφος που ήταν στο πάνελ, ο Τάσος, δεν θυμάμαι, νομίζω Τάσο τον είπανε. Λοιπόν, τον έχω ξαναδεί τον άνθρωπο πολλές φορές να παρουσιάζει ρεπορτάζ. Λοιπόν, και ο Λιάγκας προσπάθησε με πάρα πολλούς τρόπους να το δικαιολογήσει. Λέει, θέλω να τους δικαιολογήσω και δεν μπορώ. Θέλω, δηλαδή, από το πρωί, λέει, ψάχνω να βρω μια δικαιολογία στο μυαλό μου να το δικαιολογήσω αυτό το πράγμα, ας πούμε, που έγινε και δεν μπορώ. Ωραία. Διότι δεν συμβαδίζει με την λογική ότι αυτά τα χρήματα από πού μπορεί να είχαν προέλθει, είπε. Ωραία. Λέει ότι το πιο πιθανό είναι να προήλθαν από το παγκάρι της Εκκλησίας. Εντάξει, χρήματα στο ATM, λέει, δεν δίνεις ποτέ σε κέρματα. Ωραία. Το να είναι δικά τους κέρματα των δύο είναι λίγο απίθανο, μιας και δεν μιλάμε για θρησκεία των χρημάτων αλλά της αγάπης, διότι έχεις ένα πορτοφόλι. Έχεις ένα πορτοφόλι μέσα. Πόσα θα έχεις, πόσα έχει ο θετικός τώρα μέσα, που είναι και μερικοί που με λένε ότι κάνουν οικονόμα. Λοιπόν, 1,5, 2, 3, 4, 5 ευρώ σε ψηλά, έτσι. Λοιπόν, τι να σας πω, κάνω φοβερή οικονόμα από το κανάλι, ναι, έχω ξεπατωθεί στο χρήμα, δεν ξέρω, μου τρέχουν από τα μπατζάκια τα χρήματα. Λοιπόν, και πήγαν σε γνωστό, λέει, σούπερ μάρκετ και ψώνισαν. Τώρα, κάποια στιγμή, θα δω και τα σχόλια σας σε λίγο, θα έρθω σε εσάς παιδιά, κάποια στιγμή στο πάνελ ήταν και μία κυρία με γυαλιά, ήταν και μια άλλη ξανθιά, η οποία επίσης είπε ότι η εικόνα αυτή είναι πολύ νοσηρή. Η δε άλλη κυρία φάνηκε να ενοχλείται από αυτό το ρεπορτάζ και να λέει ότι εντάξει, δεν ξέρουμε τι ήθελαν να κάνουν οι άνθρωποι, δεν ξέρουμε τι σκοπό είχαν να κάνουν με αυτά τα χρήματα. Από όσο ξέρω, τα χρήματα αυτά φεύγουν κατευθείαν, νομίζω, στη Μητρόπολη. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, δεν είμαι γνώστης του αντικειμένου τόσο πολύ, του διοικητικού μέρους της Εκκλησίας, αλλά τουλάχιστον κάποια πράγματα που τα έχω ακούσει, λοιπόν, πηγαίνουν στην Μητρόπολη και από εκεί μετά γίνεται η διαχείριση. Από εκεί μετά δεν ξέρω που φεύγουν. Εσείς λοιπόν που είστε από μένα πιο έτσι τσακάλια και τζιμάνια, όσοι ξέρετε, αν γνωρίζετε πού πηγαίνουν, να μου το πείτε. Ο Μαύρικ τι λέει, ρε παιδιά, τους παρεξηγείτε. Είμαι σίγουρος ότι τα λεφτά τα μάζευαν για να πάνε στους φτωχούς. Ρομπέντο Δασόν, Μαύρικ. Ο Πάτερ Αθανάσιος λέει, γίνε παπάς να τα οικονομείς, αδερφέ. Τι πρόβλημα έχεις με τους παπάδες? Το πρόβλημά μου είναι αυτό ακριβώς, Πάτερ Αθανάσιε. Και καταρχάς ευχαριστώ που μπαίνεις στο κανάλι, αλλά εσύ που είσαι Πάτερ, πώς τον είπαμε, Αθανάσιος, πώς τον είπαμε με τον άνθρωπο, κάτσε, σωρέφηκε πιο πάνω λίγο ο Πάτερ το τέτοιο, Πάτερ Αθανάσιος. Λοιπόν, εσύ που είσαι Πάτερ, θα έπρεπε αυτή η εικόνα κανονικά να σου φαίνεται ιδιαίτερα νοσηρότατη και να σε στεναχωρεί και όχι να μπαίνεις στο κανάλι του θετικού και να λες ότι να γίνεις. Καταρχάς δεν έχω ανάγκη εγώ τα λεφτά. Ξεκινάμε από αυτό. Και τι θέλω να σου πω, είτε με βάλεις να ζήσω με 50 ευρώ να βγάλω το μήνα, είτε με 500 ευρώ, εγώ θα ζήσω το ίδιο καλά. Ωραία. Αυτή είναι η διαφορά μου με κάποιους. Λοιπόν, γεια σου Σοκράτη. Εδώ όμως λοιπόν τώρα, τι λέει ο ΠΑΟΚ, η μεγαλύτερη αφορολόγητη business της Ελλάδας λέγεται Εκκλησία. Πάτερ Αθανάση, τι έχεις να πεις για αυτά που γράφουν τα παλικάρια? Δηλαδή όλοι αυτοί τώρα που γράφουν σχόλια, όπως ο Θάνος που λέει κάθε φορά που έρχεται ο Μητροπολίτης τα παίρνει. Λοιπόν, τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς τους ανθρώπους? Ότι όλα αυτά που γράφουν είναι δηλαδή ουτοπίες? Μάλιστα. Απλώς λέει δεν μπορείς να βγάλεις συμπέρασμα από μια τέτοια εικόνα, γράφει ο Πάτερ Αθανάσιος. Πάτερ Αθανάση, δεν είναι μόνο η εικόνα, είναι και βίντεο, ξέρετε. Και μάλιστα ο Λιάγκας πρότεινε τους δύο τους συγκεκριμένους να επικοινωνήσει. Τώρα, η κεφαλή της Ιεράς Συνόδου, δεν ξέρω ποιος, να επικοινωνήσουν με το κανάλι, να δοθούν στοιχεία προφανώς παραπάνω,
για να υπάρξει επίπληξη από το παγκάρι κατευθείαν στο Βασιλόπουλο, λέει η Ηλιάνα. Ο Δευκαλίωνας λέει από κάτω τα μάζευαν. Λοιπόν, καλά έκαναν, λέει, το πρωτόκολλο λέει να τα πετάξουν ψηλά. Όσα μείνουν επάνω είναι του Θεού, όσα πέσουν κάτω είναι δικά τους. Μας πειράζει ο Δευκαλίωνας ο Περασγός. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, Πάτερ Αθανάση και όλοι οι υπόλοιποι που έχετε συνδεθεί, νομίζω ότι ο λόγος που σχολιάζουμε τέτοιες καταστάσεις είναι για να αναδείξουμε ότι αν Πάτερ Αθανάσιε δεν αμοιβόσασταν από το κράτος και βασικά αν δεν αμοιβόσασταν καθόλου, δεν θα κάνετε αυτή τη δουλειά, γιατί είναι δουλειά. Λοιπόν, τι λέει ο Πάτερ Αθανάσιος? Όχι αδερφέ, δεν είναι ψέματα το ότι λες, αλλά αυτό είναι παντού σε όλους τους τομείς της κοινωνίας. Ναι, είναι και πολύ καλά τα λες. Γεια σου Ελπιδοφόρε και γεια σου Κώστα. Πολύ καλά τα λες ότι είναι σε όλους τους τομείς της κοινωνίας, αλλά ξέχασες, μάλλον δεν ξέχασες, τα ξέρεις πολύ καλά, ότι εσείς είστε, υποτίθεται, παρόλο που δεν είστε, οι εκπρόσωποι του Θεού στη γη, που εγώ το αμφισβητώ πάρα πολύ. Εγώ δεν έχω πιστέψει ούτε μια στιγμή ότι υπάρχουν εκπρόσωποι του Θεού εδώ στη γη. Εντάξει, όπως δεν έχω πιστέψει και πολλά άλλα πράγματα. Ο Πάτερ Αθανάσιος λέει, εγώ είμαι με το παλιό ημερολόγιο και δεν έχω μισθό. Μπράβο, αυτό σε τιμάει. Αυτό σε τιμάει. Βέβαια δεν ξέρω τα πέριξ τι συμβαίνει με το παλιό ημερολόγιο και κατά πόσον είναι διαφορετική από τους κανονικούς και ούτω καθεξής. Έχω ακούσει από γνωστό μου θείο που είναι με το παλιό ημερολόγιο ότι τηρούνται κάποια πράγματα καλύτερα, αλλά σκεφτείτε, Πάτερ, ότι αυτό εδώ είναι απομονή, που σημαίνει είναι απομονή, είναι από νησί και προφανώς, λέω τώρα εγώ, προφανώς πέφτουν περισσότερα χρήματα από τους πιστούς, γιατί όλοι ξέρουμε ότι εκεί είναι που πηγαίνεις όταν έχεις πρόβλημα να προσευχηθείς, να κάνεις ένα τάμα ή οτιδήποτε άλλο, ξέρω εγώ. Λοιπόν, και θα αφήσεις το κάτι παραπάνω. Λοιπόν, να σας πω, παιδιά, μέχρι στιγμής τι γίνεται με την ψηφοφορία και sorry που πέφτω μπροστά, αλλά έχω θέμα με το ποντίκι. 77 η ψήφοι μέχρι στιγμής και το 75% λέει ότι η Εκκλησία θα έπρεπε μόνη της να πληρώνει τους μισθούς των ιερέων. Sorry λίγο, θα το κατεβάσω λίγο πιο κάτω το τέτοιο για να βλέπω τα σχόλιά σας. Ο Χρήστος Αλβανίτης λέει, θα ήθελα να μας πει ο Πάτερ Αθανάσιος από πότε το Άγιο Πνεύμα υποχρεούται να έρχεται όταν γίνεται Ιερά Σύνοδος. Χρήστο, εγώ δεν κατάλαβα ποτέ αυτό το παραμύθι με το Άγιο Πνεύμα και η αλήθεια είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι το πιστεύουν πάρα πολύ. Βέβαια, όπως έχω πάρα πολλές φορές, δεν θα έπρεπε να υπάρχει λόγος να κυκλοφορεί χρήμα στις εκκλησίες. Τώρα, το τι είχε παίξει με τον Χριστό μέσα στο ναό είναι μια άλλη ιστορία. Συγκρατήστε την, η ιστορία με τον Χριστό που μπήκε μέσα στο ναό και έκανε ό,τι έκανε. Θέλω να τη συγκρατήσετε και θα την πούμε σε επόμενα βίντεο του τι ακριβώς είχε παιχτεί. Εντάξει, ο Πάτερ μας λέει, δεν είναι ωραία εικόνα αυτή στο πεζοδρόμιο, αλλά δεν ξέρω από τι συναλλαγή είναι, αλλά όχι στο πεζοδρόμιο. Δεν θα έπρεπε δηλαδή κάτι τέτοιο να συμβαίνει στον δρόμο. Πάτερ, είναι στον δρόμο, είναι έξω ακριβώς από το σούπερ μάρκετ. Τώρα, δεν θυμάμαι ή βασικά δεν το ανέφεραν στο ρεπορτάζ αν ψώνισαν ή αν θα ψώνιζαν. Είναι το μόνο σίγουρο είναι ότι βρίσκονταν έξω από σούπερ μάρκετ. Δεν θυμάμαι αυτήν τη λεπτομέρεια, αν ψώνισαν ή αν θα ψώνιζαν. Και μάλιστα η κυρία του πάνελ είπε ότι δεν ξέρατε για τι σκοπό θα πάνε. Ξέρουμε όμως πως τα χρήματα αυτά, γι' αυτό και ο Λιάγκας έγινε έξαλλος και τα πήρε στο κρανίο, ότι αυτά τα χρήματα τα συγκεκριμένα δεν τα πειράζεις. Αν κάνω λάθος, όσοι δουν το βίντεο αργότερα σε μαγνητοσκόπηση, ας με διορθώσουν. Αλλά πόσο ξέρω, ακόμα και για καλό σκοπό να είναι ή οτιδήποτε άλλο και αν είναι, αυτά τα χρήματα δεν
τα πειράζεις και πηγαίνουν εκεί που είναι να πάνε, όπως είπαμε και πριν, στις Μητροπόλεις. Εντάξει. Τώρα, από εκεί και πέρα, παιδιά, όπως σας είπα και όπως είπα και στον Πάτερ Αθανάσιο, τι θα συνέβαινε, πιστεύετε, στις τάξεις των ιερέων, της ιεροσύνης, εν πάση περιπτώσει, αν αύριο έβγαινε μια κυβέρνηση, την οποία εγώ θα την υποστήριζα πρώτος, και έλεγε ότι τέρμα, δεν κρίνεται απαραίτητη η παρουσία αυτών των ανθρώπων στον δημόσιο τομέα, εφόσον είναι ΑΕ, εφόσον είναι εταιρεία. Το ξαναλέω, εφόσον είναι εταιρεία που συμμετέχει με ακίνητα, με χρηματιστήριο, με φράγκα, με χρήματα, ποιος ο λόγος να παίρνει μερίδιο από το κράτος? Βλέπετε εσείς κάποιο λόγο? Εκεί θα φανεί λοιπόν η πραγματική πίστη, εκεί θα φανεί το πόσο παντελονάτι και πόσο άντρες και πόσο σωστοί είναι, γιατί οι γυναίκες δεν μπορούν να πάνε. Υπάρχει μισογενισμός στην εκκλησία, υπήρχε πάντα. Λοιπόν, δεν μπορούν να γίνουν ιέρειες. Λοιπόν, μόνο οι άντρες επικοινωνούν με το Άγιο Πνεύμα. Οι γυναίκες είναι πολύ βρώμικες. Έχουν περίοδο, δεν μπορούν να επικοινωνήσουν με το Άγιο Πνεύμα. Είναι αδύνατον. Είναι αδύνατον, λοιπόν. Οπότε αυτοί στην ουσία έχουν όλα τα πνευματικά δικαιώματα. Το copyright. Θα το πω σήμερα. Θα το πω. Ατάκα του θετικού είναι αυτή, παιδιά. Πάρτε χάπια. Τώρα θα γράφουν από κάτω αύριο μεθαύριο, το γέλιο σου μας τη δίνει, το γέλιο σου είναι σατανικό. Αλλά έτσι είναι. Copyright επικοινωνίας με τον Θεό έχουν μόνο οι χριστιανοί ορθόδοξοι παπάδες. Κανένας άλλος. Κανένας άλλος. Όλοι οι υπόλοιποι, γεια σου Κατερίνα Γεωργοσάκη, πού είσαι ρε Κατερίνα, πού είσαι ρε Κατερίνα? Η Εκκλησία ΑΕ δημοσίου δικαίου. Πολύ ωραία το είπε, με βοήθησε πολύ. Λοιπόν, δημοσίου δικαίου. Είναι ανώνυμη εταιρεία δημοσίου δικαίου. Και είναι δημοσίου δικαίου γιατί συμμετέχει και το δημόσιο. Και ξέρετε τα χρήματα που πηγαίνουν στην εκκλησία για να γίνονται αυτές οι αναστηλώσεις, οι ναοί και όλα αυτά, θα μπορούσαν να πηγαίνουν σε νοσοκομεία, θα μπορούσαν να πηγαίνουν σε δημόσια κτίρια, σε βρεφονιπιακούς, θα μπορούσαν να πηγαίνουν στην αστυνομία, στο ΚΑΒ, στην πυροσβεστική, θα μπορούσαν να πηγαίνουν στο στρατό, σε πράγματα που τα έχουμε όντως ανάγκη. Γεια σου Χριστάρα Αρβανίτη. Λοιπόν, και να μην πηγαίνουν στην εκκλησία. Και επειδή κάποιοι είχαν αναρωτηθεί γιατί υπάρχει αυτή η νοσηρότητα στην Ελλάδα, θα το πω τώρα. Γιατί ο κόσμος τα έχει παίξει στην Ελλάδα. Ο κόσμος στην Ελλάδα έχει ψυχολογικά προβλήματα. Λοιπόν, ο κόσμος στην Ελλάδα έχει ψυχολογικά. Γιατί ο άλλος με το που γεννιέται του λένε άμα κάνεις αυτό είναι αμαρτία, άμα κάνεις εκείνο είναι αμαρτία, άμα κάνεις αυτό είναι αμαρτία. Με αποτέλεσμα όταν μεγαλώσεις έχεις συμπλέγματα κατωτερότητας, έχεις ψυχοπάθεια, έχεις τρέλα, έχεις πάλι με τον εαυτό σου, το κυριότερο, έχεις εσωτερική πάλι με τον εαυτό σου, τα έχεις ψιλοπεγμένα, εντάξει, και είσαι μονίμως σε μια εσωτερική σύγκρουση, μονίμως, και αυτό σου το προκαλούν αυτοί οι άνθρωποι που εσείς πηγαίνετε και τους προσκυνάτε, χαϊβάνια, σας προκαλούν εσωτερική σύγκρουση. Σας λένε τι είναι αμαρτία και τι δεν είναι αμαρτία, ενώ οι ίδιοι γεμίζουν τα πορτοφόλια τους. Το πορτοφόλι του θετικού 5 ευρώ έχει μέσα σε ψηλά. Δεν έχει τσάντα ολόκληρη όπως έχουν αυτοί. Λοιπόν, οπότε από εκεί και μόνο να καταλάβετε ότι υποστηρίζεται ακόμα και συνεχίζουν και υποστηρίζουν κάποιοι ένα δόγμα που λέει ότι μωρέ, εμείς δεν έχουμε ανάγκη τα χρήματα. Εμείς πιστεύουμε σε κάτι αέλο. Αλλά αδερφέ, ό,τι έχεις να προσφέρεις, καλοδεχούμενο είναι. Ό,τι έχεις να προσφέρεις. Λοιπόν, τι λέει ο Νίκ Βιλ, αν δεν είχαν οικονομική δύναμη, τότε θα φαινόταν η γύμνια τους. Και όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο θα φαινόταν η γύμνια τους, Νίκ. Θα φαινόταν και πόσο πολύ αγαπάνε αυτό που κάνουν. Και το ότι στο κανάλι μου τώρα, στη θετική ντοπαμίνη, μπαίνει ένας άνθρωπος, ο Πάτερ, και αναγκάζεται να υπερασπιστεί την εκκλησία ή εν πάση περιπτώσει αυτή την πράξη που κάναν αυτοί,
για να πει π.χ. τα κλασικά, τις κλασικές ατάκες. Άλλο πράγμα η πίστη, άλλο πράγμα, γιατί φαντάζομαι κάπως έτσι τώρα θα το λέει, άλλο πράγμα η πίστη και άλλο πράγμα η εκκλησία και οι παπάδες. Όχι, δεν είναι καθόλου άλλο πράγμα. Δεν είναι καθόλου άλλο πράγμα. Θα το πω άλλη μια. Δεν είναι καθόλου άλλο πράγμα. Γιατί αν δεν υπήρχαν οι παπάδες, δεν θα υπήρχαν εκκλησίες. Και αν δεν υπήρχαν οι εκκλησίες, δεν θα υπήρχε πίστη. Πολύ λογικό δεν είναι? Οπότε αυτό που λένε μερικοί, ότι μην το ρίχνεις στη θρησκεία, μάθε να τα διαχωρίζεις αυτά τα δύο. Είναι άλλο πράγμα η πίστη σου και άλλο πράγμα οι εκπρόσωποι του Θεού στη γη. Κάτσε ρε φίλε, με μπερδεύετε λίγο. Από τη μία είναι εκπρόσωποι, γεια σου Χάριτοπαλ, από τη μία είναι εκπρόσωποι του Θεού στη γη και από την άλλη δεν είναι. Κάτι δεν μου κάθεται καλά. Το ξαναλέω, από τη μία είναι εκπρόσωποι του Θεού στη γη, χωρίς αυτούς δεν μπορεί να εκφραστεί το Άγιο Πνεύμα, αλλά ταυτόχρονα μπορούν να είναι βρώμικοι. Καταλαβαίνετε την αντίφαση? Να σας το ξαναπώ άλλη μία. Άλλη μία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το σημείο. Από τη μία σου λένε ότι είναι εκπρόσωποι του Θεού στη γη. Ωραία. Τη δώση μου να πάρω γιατί δεν είμαι καλά. Και από την άλλη σου λένε, αν ενδιάμεσα κάνουν και τίποτα ανεσχυντίες και εξαφανίζουν χρήματα και το ένα και το άλλο, δεν πειράζει. Είναι άνθρωποι κι αυτοί ταυτόχρονα. Ξέρεις, είναι λίγο χειμερικό αυτό. Λες και έχουμε να κάνουμε με χήμερες. Δηλαδή από τη μία είναι άνθρωποι, από την άλλη είναι εκπρόσωποι του Θεού και μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτοί μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Γέμισε η Ελλάδα Εβραιόδουλους, ακριβώς. Λοιπόν, αυτοί μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, αλλά εμείς όχι. Εμείς οι πιστοί, όχι. Μόνο αυτοί έχουν την άφεση. Μόνο αυτοί μπορούν να επικοινωνούν ταυτόχρονα με το Άγιο Πνεύμα και μόνο αυτοί μπορούν ταυτόχρονα να επικοινωνούν και με αυτό το Άγιο Πνεύμα. Εντάξει, μόνο αυτοί. Αν το κάνει άλλος, είναι αιρετικός, μόνο αυτοί μπορούν να εξορκίζουν δαιμόνια, κανείς άλλος δεν μπορεί. Θα έρθουμε και σε αυτούς τους καινούριους, πώς λέγεται αυτή η σαχλαμάρα, κοινωνία των εθνών, πόσους είναι αυτούς. Λοιπόν, θα έρθουμε και σε αυτούς. Ο Σωκράτης λέει, κάθε Μητροπολίτης πήρε από 1 εκατομμύριο από τον Μίτσο, από τον Μητσοβλάχαλε, από τον Μητσοτάκη, για να υποστηρίζουν τα εμβόλια, άρα είναι πουλημένοι. Λοιπόν, ο Πάτερ Αθανάσιος λέει, ο Χριστός έχει δώσει από την Παλαιά Διαθήκη τις εντολές του και στην Καινή τις ανύψωσε σε πιο δύσκολες, αλλά για τους άπιστους. Ο Χριστός δεν έδωσε στην Παλαιά Διαθήκη καμία εντολή. Κάνεις λάθος, Πάτερ, σε αυτό που λες. Δεν υπήρχε ο Χριστός προ Χριστού. Πολύ καλή παρατήρηση. Δεν υπήρχε ο Χριστός προ Χριστού. Δεν υπήρχε, δεν είχε γεννηθεί, αλλά ούτως ή άλλως και σαν πνεύμα δεν τον αποδέχομαι. Σαν αυτό που λέτε πατήριος και Άγιο Πνεύμα, το θεωρώ εντελώς μπουρδα. Λοιπόν, οπότε αφού δεν υπήρχε, δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτού το πνεύμα υπήρχε κάπου προ Χριστού και εμφύσισε στον Μωυσή μέσω του Γιαχβέ κάποια πράγματα. Η Καινή Διαθήκη μιλά για τον Χριστό, η Παλαιά για τον Γιαχβέ, για τον Γιαχωβά. Πολύ ωραία παρατήρηση του Θάνου. Πάτερ μου, πιστεύω ότι. Πώς το γράψετε αυτό το σχόλιο τώρα, πώς σας ξέφυγε? Πώς σας ξέφυγε να πιστεύετε ότι ο Χριστός υπήρχε προ Χριστού? Αφήστε που δεν υπήρχε σαν πνευματικό πρόσωπο, δεν υπήρχε και σαν ιστορικό πρόσωπο προ Χριστού. Εντάξει. Αλλά εσείς πιστεύετε, επειδή εσείς πιστεύετε ότι είναι πνευματικό το θέμα του Ιησού και υπήρχε πάντα και πάντα θα υπάρχει, γι' αυτό υποστηρίζετε αυτά που υποστηρίζετε. Και θα σας πω αυτό που λέει η Κατέρινα Γεωργουσάκη, σε εσάς χαρίζουμε τον επουράνιο παράδεισο, εμείς κρατάμε τον επίγειο. Λοιπόν, έτσι απάντησε ένας Μητροπολίτης. Εντάξει, εμείς δηλαδή είμαστε εδώ για να πάρουμε κάποτε μια ουράνια
που δεν πρόκειται να την πάρουμε ποτέ χαρά και απόλαυση και ευδαιμονία, και αυτοί είναι εδώ κάτω για να απολαμβάνουν, να μεγαλώνουν τις κοιλιές τους. Εντάξει, αυτό με τις κοιλιές τι παίζει ρε φίλε, τι φάση? Δεν ξέρω, είναι διατροφικό το θέμα, είναι ότι όταν κόβουν το κρέας ο μεταβολισμός τους παθαίνει κάτι και τρώνε πολύ σιτάρι και λόγω της γλουτένης παχαίνουν, δεν ξέρω, δεν θα ξεφύγω υπερβολικά σήμερα. Λοιπόν, και δεν θέλω να πω παραπάνω, κρατήστε μόνο αυτά τα οποία είπαμε στο σημερινό το live όσον αφορά το τι κάνουν παιδιά με τα χρήματά σας. Το τι κάνουν με τα χρήματά σας, και αυτή η εικόνα είναι ενδεικτική, θα έλεγα ενδεικτικότατη, Πάτερ Αθανάσιε, το που καταλήγει το χρήμα που κάποιοι άνθρωποι με την καλή τους θέληση πάνε και το δίνουν για να πάει σε παιδάκια, σε ορφανοτροφία και το καθεξής. Εγώ αυτό έχω να σας πω, ότι το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να βάζετε τα χρήματα απευθείας στα ορφανοτροφία. Τώρα, γνώμη μου, εντάξει, τώρα το τι θα τα κάνουν εκείνοι από εκεί, θα έπρεπε να υπήρχαν κανονικά έφοροι, θα έπρεπε να υπήρχαν κανονικά ελεγκτές, οι οποίοι να βλέπουν, να επιβλέπουν τι ακριβώς συμβαίνει με το κάθε χρήμα που αποστέλλεται με ηλεκτρονικά είτε και από κοντά. Λοιπόν, πού πηγαίνει και πού καταλήγει. Εντάξει, αυτή είναι η δική μου η γνώμη. Λοιπόν παιδιά, δεν θα σας κουράσω παραπάνω, ήθελα να γίνει σήμερα ένα μικρό live για να δείξουμε αυτό το πράγμα. Κρατήστε αυτό που σας είπα, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ότι αυτοί οι άνθρωποι από τη μία λένε ότι είμαστε εμείς, μόνο εμείς αυτοί που μπορούμε να επικοινωνήσουμε με το Άγιο Πνεύμα, αλλά από την άλλη επίσης αποδέχονται ότι είναι άνθρωποι, κάνουν λάθη, μπορούν να κάνουν διάφορα πράγματα μαγικά με τα χέρια τους. Λοιπόν, είδαμε και τι είχε γίνει στους Αγίους Ισιδώρους, και μόνο αυτοί μπορούν, να το τονίζω αυτό έτσι, έχουν μόνο αυτή την ικανότητα. Όλοι οι υπόλοιποι, ειδικά οι γυναίκες, δεν την έχουν σε καμία περίπτωση. Την έχουν μόνο οι άντρες της ελληνικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Εγγραφή στο κανάλι παιδιά, αν είσαστε πρώτη φορά στην θετική ντοπαμίνη, like αν το βίντεο σας άρεσε, το καμπανάκι να μην ξεχάσετε, γιατί κάποιοι το ξεχνάνε και μου κάνουν παράπονα συνεχώς. Δεν μου ήρθε ειδοποίηση. Λοιπόν, και είμαι σίγουρος ότι θα περιμένετε πώς και πώς το βίντεο της Παρασκευής που θα κάνουμε αναφορικά με την σταύρωση του Ιησού. Ποιοι τον σταύρωσαν, γιατί τον σταύρωσαν. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Λοιπόν, αν δεν βαριέστε, συνεχίστε, μπείτε στο κανάλι, παρακολουθήστε κάποια βίντεο που θα πιστέψετε ότι θα σας αρέσουν, και τα λέμε την επόμενη φορά παιδιά. Εγώ σας κλείνω και σας χαιρετώ. Καλό βράδυ από μένα. Γεια σας.